I dropped 20 kilos or 40 pounds and all I ate was meat, eggs and butter. This is different from my usual vlog episodes, but many people ask me how I shed the weight, so I thought I should explain. I've been following a close to zero carb diet for 10 months now. That means no sugar, grains, fruit or vegetables. My plate is almost entirely animal products. By stripping every carb off my plate, my body turned to burning fat for fuel. And I stopped craving carbs. I felt satisfied between meals. I'm already halfway to my goal, and although I started this for weight loss, every aspect of my health improved massively. My energy went through the roof, inflammation dropped, my clothes are multiple sizes smaller, and even my spring allergies are vanished. And get this, even my blood tests now look better than what they did when I was 25. But I can't hand out medical advice because I'm not a doctor. However, Thanos is. Επίσης, ναι, μπορώ να το φάω και αυτό. Σωστά, ναι. Τέλειο το παγωτάκι τώρα, αλλά όχι άλλη μπριζόλα. Η Αμερικανική Καρδιολογική και Διαβητολογική, η Αμερικανική Διαβητολογική Εταιρεία, πληρώνονται. Θα καταστρέψει την υγεία σου. Τρως τόσο κόκκινο κρέας. Μπορούμε να αναστρέψουμε τον διαβήτη πλήρως. Δεν υπάρχουν μακροπρόθεσμα δεδομένα για καμιά διατροφή. Πεινούσες για να χάσεις την κιλά? Γιατί να πεινάω, όποτε πίναγα έτρωγα. Έτσι, ακριβώς. Και στηρίζονται σε σαλάτες που δεν φέρνουν κορεσμό σωματικό και ψυχικό. Η χολυστερόλη δεν ήταν και δεν θα είναι, κατά τη γνώμη μου, ποτέ το πρόβλημα. Ναι, αλλά το κρέας είναι γεμάτο τοξίνες, γεμάτο αντιβιωτικά. Αυτά μας λένε συνέχεια. Με ρώτησες τώρα ακριβώς ποια είναι η ερώτηση. Πέρυσι την ίδια εποχή, αν ήταν να βρεθούμε για καφέ, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση αυτό τον καιρό που έχει πάνω από 30 βαθμούς να σου λέγα πάμε για κάπου για καφέ στο κέντρο της Αθήνας, γιατί δεν άντεχα από τη ζέστη καθόλου. Δηλαδή, ίδρωνα πολύ μεγάλο βαθμό. Δεν μπορούσα, δηλαδή, ανέβαινα ένα σκαλί και έτρεχε ο υδρότας από πάνω. Δεν άντεχα καθόλου. Μάλιστα και τη φωτογραφία την είχα κόψει τελευταία το καλοκαίρι. Από Ιούνιο με Αύγουστο δεν φωτογράφιζα καθόλου γιατί δεν άντεχα. Δεν υδρώνεις πια τόσο πολύ. Δεν υδρώνω και δεν αισθάνομαι και τη ζέστη τόσο άσχημα. Που εντάξει, προφανώς έχει να κάνει με την απώλεια βάρους, ένα μεγάλο ποσοστό. Αλλά μήπως υπάρχει και κάποιος άλλος μηχανισμός που. Εκεί πέρα μπλέκουν οι ορμονικές διαταραχές που φέρνει το μεταβολικό σύνδρομο που προφανώς είχες. Και αυτό σίγουρα μπορώ να πω ότι έχει να κάνει με τη διατροφή. Κάποιοι μπορεί να πούν, όπως είπες, ότι μπορεί να έχει να κάνει αυτόματα με την απώλεια βάρους. Παρ' όλα αυτά παρατηρώ ότι σε μερικούς ακόμα και με τα 3-4 κιλά που μπορεί να χάσουν κοιμούνται καλύτερα, ξυπνάνε καλύτερα, δηλαδή έχουν λιγότερες άπνοιες το βράδυ, λιγότερη παραγωγή αδρεναλίνης το βράδυ. Είναι μια διόρθωση αντιστάσεων σε διάφορες ορμόνες, όχι μόνο δηλαδή αντίσταση στην ινσουλίνη, αντίσταση στην γκρελίνη, που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στον ύπνο μας. Προφανώς κοιμάσαι καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Ναι. Όχι, εντάξει, δεν είχα ποτέ πρόβλημα, να πω την αλήθεια, αλλά σίγουρα κοιμάμαι καλύτερα, ξυπνάω πιο ανανεωμένος. Έτσι, αυτό. Και δεν ακούω παράπονα για το τυροχαλίδι επίσης. Έτσι. Ακριβώς αυτό είναι. Διορθώθηκε προφανώς μια σχετικά ήπια ημέτρια, δεν έχουμε κάνει τεστ, άπνοια ύπνου που είχες, το οποίο μπορεί να σου πυροδοτούσε μονίμως εξάρσεις αδρεναλίνης το βράδυ για να ξυπνήσεις, έτσι. Δηλαδή υπάρχει μια άπνοια για να ξυπνήσει ο άλλος. Αυτό είναι ροχαλιτό για τη γυναίκα σου, για τους γύρους σου, που δεν υπάρχει πια. Αλλά στην ουσία για το σώμα σου είναι ένα στρες και μετά όλη μέρα είσαι και ράκος και ο μεταβολισμός πέφτει, μεταβολικός ρυθμός, και όμως και υπάρχει και μια υπερυδροσία σαν αποτέλεσμα. Και πολύ λιγότερους εφιάλτες επίσης. Να σου πω ότι είχα πρόβλημα με τους εφιάλτες. Τους εφιάλτες, το night terrors όπως λέμε. Δηλαδή φώναζε στον ύπνο μου, τρόμαζε η σύζυγος, με ξύπναγε. Τώρα έχει περιοριστεί πάρα πολύ, ίσως θα έλεγα και 90% αυτό. Μια ταλαιπώρια μου ακούγεται. Πραγματικά. Ξέρεις, πολλοί μου λένε, ναι, αλλά είναι ταλαιπώρια το να περιορίζω τροφές ή να προσέχω τι τρώω. Ναι, εγώ θεωρώ ταλαιπώρια είναι η ασθένεια. Πραγματικά, και αυτή είναι μια συζήτηση που έχω και με τη μητέρα μου, για παράδειγμα, η οποία πάσχει από ψωριασική αρθρίτιδα. Της εξηγώ τη διατροφή, της εξηγώ τι πρέπει να κάνει, της εξηγώ πώς να το διαχειριστούμε αυτό.
άλλα αρνείται. Λέει, όχι, σε αυτή την ηλικία εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δηλαδή, πριν το δοκιμάσουμε, το απορρίπτουμε. Και στην πραγματικότητα, εγώ βρήκα ότι τώρα είμαι ακόμη πιο ελεύθερος με αυτή τη διατροφή. Γιατί παλιότερα, εγώ έχω φοβερό εθισμό στους υδατάνθρακες και στη ζάχαρη. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην θέλω κάθε μέρα γλυκό. Να σου πω ένα παράδειγμα καθόλου extreme, ότι άμα είχα στο σπίτι 20 σοκολάτες, θα τις έτρωγα όλες την ίδια μέρα. Δεν υπήρχε περίπτωση να αφήσω στο σπίτι τίποτα γλυκό. Και τώρα είμαι πιο ελεύθερος, γιατί δεν τα τρώω καθόλου. Οπότε δεν τα ζητάω κιόλας, τα ξεσυνήθισα. Ίσα-ίσα, αν φάω το φαγητό μου και μετά δω ένα γλυκό, θα πω δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Πώς το τρώγα αυτό το πράγμα. Έτσι. Και τώρα τελικά είναι πιο εύκολη αυτή η διατροφή παρά πιο δύσκολη. Αλλά είναι οι πρώτες μέρες ίσως η δυσκολία να απεξαρτοποιηθείς από τους υδατάνθρακες ουσιαστικά. Έτσι ακριβώς. Είναι μεγάλο θέμα αυτό. Να πούμε ότι ήσουν εθισμένος όπως όλοι μας στην αρχή στα υπερεύγευστα. Δηλαδή σε τροφές οι οποίες έχουν συνδυασμό λίπους, ζάχαρης, υδατάνθρακα και αλατιού. Και παντού τρελαινόμαστε για hamburgers, για πίτσα, για σοκολάτες, όπως ακριβώς είπες. Εγώ τρελαινόμουν για αυτά. Cookies, έτσι, μπισκότα. Δεν είναι ότι πήγες και πήρες ζάχαρη, ας πούμε, να φας μόνη της ή φρούτα μόνα τους. Όχι πως και αυτά δεν μπορούν να βλάψουν όταν γίνονται σε τρομερό βαθμό, αλλά είναι αυτό το πράγμα, ότι αρχίζει και μπλοκάρει η αίσθηση του κορεσμού. Δεν υπάρχει κορεσμός με τη σοκολάτα. 20 σοκολάτες, μου φαίνεται τρελότερο, μου έρχεται ιδέα. Ναι, προφανώς. Αλλά δεν υπάρχει σε αυτά τα φαγητά. Γιατί υπάρχει κάτι που λέγεται sensory specific satiety, που στην ουσία υπάρχει ένας κορεσμός συγκεκριμένος, εξειδικευμένος αισθητηριακά, δηλαδή για το συγκεκριμένο φαγητό. Όταν τρώμε δηλαδή 2-3 μπριζόλες, μετά σταματάμε. Σωστά. Δεν μπορείς δεν γίνεται να φας παραπάνω. Ακριβώς. Και άμα έρθει όμως ένας με ένα γλυκάκι, δηλαδή σου έρθει ένας με ένα παγωτό, θα πεις ναι, μπορώ να το φάω και αυτό. Σωστά. Τέλειο το παγωτάκι τώρα, αλλά όχι άλλη μπριζόλα. Και αυτό είναι το θέμα, ότι σταματάει και κλείνει ο κορεσμός, υπάρχει κορεσμός για λίπη με πρωτεΐνες, αλλά δεν υπάρχει μετά για τη ζάχαρη. Και αυτό έχει γίνει για να επιβιώσουμε στον πλανήτη αυτό, που γενικά υπήρχε παινία, δεν υπήρχε αυθονία, έτσι, πλουραλισμός. Και δεν υπήρχε και τη ζάχαρη, ας πούμε, δεν την έβρισκε ένας πρωτόγονος άνθρωπος, ας πούμε, εύκολα. Όχι έτσι, απομονωμένη, όπως το λες ακριβώς, σε κόκκου ζάχαρης μπροστά σου όλη την ώρα, πας να αγοράσεις, να την βάλεις παντού και να την κρύψεις μετά μέσα στο φαγητό σου. Ούτε και φρούτα όμως, έτσι. Τα φρούτα δηλαδή υπήρχαν πολύ λίγα, ήταν εποχιακά. Έτσι ακριβώς. Δεν μοιάζαν καθόλου με τα φρούτα που έχουμε σήμερα και τρώμε. Να πούμε ότι πριν την αγροκτηνοτροφική επανάσταση, για κάποιους θεωρείται το μεγαλύτερο λάθος της ανθρωπότητας, έτσι, the biggest mistake of the mankind. Άμα το γουγκλάρει κάποιος θα δει πολλά άρθρα. Σίγουρα πριν δεν υπήρχε σε καμία περίπτωση τόσο πολύ φρούτο. Μιλάμε για παλαιολιθική περίοδο, το τελευταίο κομμάτι της παλαιολιθικής περίοδου, και μετά από την νεολιθική περίοδο και μετά που έφτιαξε οι συνθήκες, γίνονται πιο εύκρατες, ας πούμε, υπήρχε αγροκτηνοτροφία σιγά σιγά σε κάποιες περιοχές ασιατικές πρώτα και μετά και σε εμάς. Γιατί έχουμε μπλέξει τόσο πολύ με την υγεία μας? Δηλαδή θέλω να πω, ένα αρνί, ας πούμε, ξέρει τι να φάει, ένα λιοντάρι ξέρει τι να φάει. Εμείς γιατί δεν ξέρουμε τι να φάμε? Δηλαδή ανοίγεις εκπομπές διατροφής, πηγαίνεις στους περισσότερους διατροφολόγους, στους γιατρούς. Σου λένε φάε φρούτα και λαχανικά, μην τρως πολύ κόκκινο κρέας, φάε ψωμί ολικής άλεσης, ξέρω εγώ, το 60% της διατροφής σου να είναι υδατάνθρακας, καλός υδατάνθρακας. Σου λένε χάσε βάρος, μέτρα τις θερμίδες, άρα είτε φας 100 θερμίδες σοκολάτα, είτε φας 100 θερμίδες σηκώτιμο σχαρίσιο, είναι το ίδιο πράγμα ουσιαστικά. Πώς έχουμε μπλέξει έτσι? Απίστευτα το έθεσες στο θέμα, πολύ σωστά. Πόσο περίεργο φαίνεται να μην ξέρουμε τι μας γίνεται και τι να τρώμε. Ένα πάντα, ένα κοάλα, μία τίγρης, το ένα κοάλα από το άλλο κοάλα τρώνε το ίδιο πράγμα. Δεν θα μαλώνανε ποτέ. Μία τίγρης, το ίδιο πράγμα. Άμα σε πετάξω στη σαβάνα, αν πετάξω και εμένα στη σαβάνα, δεν θα μαλώσουμε γιατί θα φάμε.
αρχίσουμε και με σκουλίκια, έτσι. Όπως λέει η Μαρία Ευθυμίου, ιστορικός μας, πτωματοφαγία. Και μετά θα γίνουμε σιγά σιγά κυνηγοί συλλέκτες. Κυνηγοί συλλέκτες. Όχι τροφοσυλλέκτες όπως είναι ο όρος στα ελληνικά, που είναι λίγο λάθος, αλλά hunter-gatherers, έτσι πως είναι στα αγγλικά. Οπότε, σαφώς αυτό. Τώρα, γιατί έγινε αυτό το πράγμα. Όπως προαναφέραμε, η αγροκτηνοτροφική επανάσταση μας έβαλε σε μια κατάσταση ανάγκης. Δηλαδή, αρχίζαμε και γινόμασταν πάρα πολύ. Ήταν μια λύση ανάγκης. Δεν μπορούσαμε, είχαμε φάει όλα τα μεγάλα θηλαστικά. Άρχιζε να αλλάζει το οικοσύστημα στις περιοχές που ζούσαμε. Μάλιστα, θα παρατηρήσει κάποιος ότι στη Νέα Ζηλανδία και στην Αυστραλία που πήγαμε τελευταία οι άνθρωποι, υπάρχουν κάποια όντα, τα οποία κάποια θηλαστικά ειδικά, πολύ ενδιαφέροντα, τα οποία δεν τα βρίσκουμε στις άλλες περιοχές, δηλαδή στην Ευρασία, Ευρώπη και Ασία, που ήμασταν πιο πριν. Γιατί έχει ήδη προλάβει να αλλάξει το οικοσύστημα στις προηγούμενες περιοχές, στην Ευρασία. Οπότε σιγά σιγά αρχίζαμε να στηριζόμαστε πάνω σε αυτά εδώ τα προϊόντα. Άρχισε να υπάρχει για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας η δουλεία. Άρχισε να υπάρχει για πρώτη φορά η πατριαρχία, δηλαδή να ανήκει κάτι σε κάποιον. Άρα σιγά σιγά ο καπιταλισμός, σιγά σιγά το κεφάλαιο, αυτό είναι το δικό μου χωράφι, η αρχή του καπιταλισμού, ο πρώιμος καπιταλισμός. Και ποιος θα πάρει το χωράφι μου? Ο γιος μου θα πάρει το χωράφι μου. Ναι. Άρα πρέπει να ξέρω ποιος είναι ο γιος μου. Άρα πρέπει να ξέρω ποια είναι η γυναίκα μου. Ποτέ ξανά στους κυνηγούς συλλέκτες δεν υπήρχε αυτό εδώ. Ο γιος ανήκει στην κοινωνία. Υπάρχει ένα multi-party και ένα πολυγονεϊκό σύστημα. Και για πρώτη φορά λοιπόν υπάρχει αυτό στην ανθρωπότητα, αλλάζει όλη η ανθρωπότητα, είναι πάρα πολύ πολυπαραγωγικό και υπάρχει μια νέα κατάσταση. Ο άνθρωπος βλέπει τη νέα κατάσταση και ορίζει τις ανάγκες του. Οπότε ήταν κάποιες φορές μια δημοσιονομική λύση στο παρελθόν. Ναι. Και κατέληξε να είναι και μια δημοσιονομική λύση, δηλαδή αυτή η πυραμίδα της διατροφής του USDA της Αμερικής, που την πήραμε copy-paste, έτσι, εμείς στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες, και στην ουσία στηριχτήκαμε μεταπολεμικά σε μια εύκολα να την παράξεις φυτική ύλη, η οποία στηριζόταν πάνω απ' όλα σε δημητριακά. Έτσι, ό,τι βγάζει η Θεά Δήμητρα, γιατί κάποιος ακούει δημητριακά εδώ πέρα στην Ελλάδα και εννοεί μόνο στο μυαλό του έρχεται μόνο το Kellogg, cornflakes, ας πούμε. Δημητριακά λοιπόν, και σιγά σιγά άρχισε να γίνεται μια λύση οικονομική για κάποιες εταιρείες, γιατί είδαν ωραία, εδώ μπορώ με φτηνά υλικά να παράγω για τον πληθυσμό φαγητό, γιατί είναι πολύ δύσκολο σε ένα KitKat να βάλεις μέσα κρέας ή αυγό, έτσι. Σωστά. Θέλει πάρα πολύ αγάπη η παραγωγή του κρέατος, και βγήκανε να δει κάτι φρίσκις, κάτι Captain Iglo και όλα αυτά που είχαμε και εδώ πέρα στην Ελλάδα, αυτές οι κροκέτες ψαριών άρχισαν σιγά σιγά να γίνονται λιγότερες ή πολύ πιο φτηνές, και αυτό στην ουσία ήταν μια δημοσιονομική λύση, μια λύση ανάγκης της ανθρωπότητας που κατέληξε να γίνεται μια οικονομική λύση για κάποιες εταιρείες. Και μετά ήρθαν και εταιρείες φαρμακευτικές, οι οποίες νομίζω ότι αρχίζουν και καταλαβαίνουν ότι καρπώνεται πάρα πολλά από το ο πληθυσμός να μένει σε μια παχυσαρκία, έναν διαβήτη τύπου 2, ο οποίος φέρνει αυτοανοσίες, φέρνει καρκίνους, γιατί μιλάμε για ινσουλινοεξαρτώμενους καρκίνους πια, και αυτό είναι. Ο καρκίνος τρέφεται από τη ζάχαρη, εξάλλου, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Έχω μιλήσει σε γιατρούς και μου λένε θα καταστρέψει την υγεία σου. Τρως τόσο κόκκινο κρέας, θα ανέβει η χολυστερίνη σου, ξέρω εγώ, όλα τα κακά, θα σε βρούνε. Ναι. Τι συμβαίνει, γιατί έπρεπε να ψάξω εγώ τόσο πολύ για να βρω ένα γιατρό στην Αθήνα που να ξέρει τι είναι αυτή η διατροφή καταρχάς? Ναι, χαίρομαι που βρεθήκαμε. Και εγώ, λοιπόν. Σε ασθενείς μου. Θα σου πω τώρα τι γίνεται. Καταρχάς πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι οι γιατροί, εμείς οι γιατροί, είμαστε απλοί τύποι. Άνθρωποι. Ναι. Δεν είμαστε θεοί. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε οικογένειες, έχουμε παιδάκια, έχουμε καθημερινότητα, έχουμε λογαριασμούς να πληρώσουμε, εφορίες κτλ.
Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχουμε τον άπλετο χρόνο να ενημερωθούμε. Εννοείται διαβάζουμε πάρα πολύ, η ιατρική έχει παγκοσμίως είναι 6 χρόνια μόνο η σχολή και μετά έχουμε περίπου 6 χρόνια ειδικότητα, δηλαδή μέσο όρο θέλει κάποιος 12 χρόνια για να είναι ειδικός παθολόγος, ειδικός χειρουργός. Οπότε σίγουρα υπάρχει καθημερινή τριβή με το αντικείμενο και κλινική εμπειρία αλλά και επιστημονική. Το θέμα είναι με τον καιρό οι γιατροί δουλεύουμε τελικά. Πιάνουμε μια δουλειά. Θέλουμε δηλαδή κάποιους αλγόριθμους. Όπως οι γραμματείς σε μια γραμματική υποστήριξη ξεκινάνε και πιάνουν μια δουλειά. Σε ένα εργοτάξιο και ο πολιτικός μηχανικός αλλά και οι εργαζόμενοι έχουν κάποιους αλγόριθμους. Έτσι και εμείς λοιπόν έχουμε κάποια πινακάκια. Δηλαδή υπάρχουν αυτά που λέμε πινακάκια εμείς οι συνάδελφοι, οι γιατροί, κάποιους αλγόριθμους και είναι τα guidelines, οι οδηγίες που κινούμαστε. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι, να το τονίσω, να κινούμαστε με βάση τις οδηγίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμηθούμε. Ενδιαφέρον αυτό. Ναι, όλοι οι γιατροί, ότι υπάρχουν κάποιες οδηγίες που έρχονται από τα κεντρικά. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν οδηγίες, αλλά έχουμε από το εξωτερικό και τις ασπαζόμαστε ανάλογα τις εταιρείες, δηλαδή καρδιολογική εταιρεία Αμερικής, καρδιολογική εταιρεία Γερμανίας. Περισσότερο έχουμε τις αμερικάνικες ή αγγλικές εμείς, βρετανικές. Και αυτά τα πινακάκια έρχονται μετά από μία σύμπνοια. Έτσι λέγεται, μια consensus, δηλαδή μια σύμπνοια μεταξύ των επιστημόνων, οι οποίοι μαζεύονται σε ένα μεγάλο τραπέζι, υπάρχει ένας μπουφές από πίσω, σε ένα ξενοδοχείο, όπως ακριβώς γίνεται και τα συνέδρια που ενημερωνόμαστε. Σωστά. Κάποιος πρέπει να πληρώσει για αυτό το ξενοδοχείο, κάποιος πρέπει να πληρώσει για αυτούς τους μπουφέδες, κάποιος πρέπει να πληρώσει για το πήγαινε-έλα αυτών των γιατρών, καταρχάς των καθηγητών που θα συζητάνε τα θέματα και θα μας μεταφέρουν τις πληροφορίες και τα νέα δεδομένα για τα φάρμακα κτλ. Οπότε είναι οι φαρμακευτικές εταιρείες. Μάλιστα. Οπότε όλη η τριβή με τις αποφάσεις γίνεται υπό την πληρωμή αυτών των εταιριών φαρμακευτικών αλλά και μεγάλων εταιριών τροφίμων. Η Αμερικανική Καρδιολογική και Διαβητολογική, η Αμερικανική Διαβητολογική Εταιρεία πληρώνονται από αυτές τις εταιρείες. Αυτοί είναι οι κύριοι σπόνσορες των εταιριών αυτών. Είναι ανοιχτό στο διαδίκτυο, μπορείτε να το δείτε, μπορείτε να γκουγκλάρετε στο ChatGPT ή να δείτε τις δηλώσεις των εταιριών αυτών. Καρδιολογικών και διαβητολογικών εταιριών. Αυτό δεν έχει ένα ενδιαφέρον το γεγονός ότι επιτρέπεται αυτό καταρχάς? Δηλαδή, θέλω να πω, άμα πας σε ένα δικαστή και του δώσεις μια τσίχλα, μια καραμέλα, αυτό απαγορεύεται. Δεν μπορεί, θεωρείται δωροδοκία. Γιατί στην ιατρική αυτό είναι κάτι που επιτρέπεται? Πάρα πολύ σωστό. Είμαι και εγώ αυτής της άποψης. Και γι' αυτό υπάρχουν τώρα τελευταία και πιο μικρότερες κινήσεις από γιατρούς, οι οποίες είναι ανεξάρτητες, δηλαδή είναι σπόνσορες τους οι ίδιοι οι ασθενείς, δεν δέχονται λεφτά λοιπόν από μεγάλες εταιρείες και αυτό γίνεται στην Αμερική, αλλάζουν λίγο τα ονόματα, δεν είναι Αμερικανική Διαβητολογική Εταιρεία, αλλά κοινότητα ξέρω εγώ. Ναι. Είναι γιατροί οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν κάποιες τέτοιες κινήσεις για να ενημερώνουν άλλους γιατρούς αλλά και ασθενείς. Π.χ. για το τι θα φάει ένας διαβητικός. Αν μπει στη σελίδα της Αμερικανικής Διαβητολογικής Εταιρείας, είναι μια τρέλα. Δηλαδή, κάθε ασθενής μου διαβητικός ξέρει ότι άμα το φάει αυτό θα έχει spikes στο ζάχαρό του όλη την ημέρα για ώρα. Έτσι. Οπότε θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι ένας μέσος γιατρός ενημερώνεται από αυτούς εδώ τους αλγόριθμους και από τις διαλέξεις σε αυτές εδώ τα επιστημονικά συνέδρια, τα οποία είναι βαλτά, θέλουμε ή δεν θέλουμε, πληρωμένα από αυτές τις εταιρείες. Και στην ουσία δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Δεν υπάρχει χρόνος. Και μάλιστα έχει δημιουργηθεί, συγγνώμη σε διακόπτω, η εντύπωση ότι ο διαβήτης δεν αντιστρέφεται. Ή τέλος πάντων είναι σχεδόν αδύνατο να αντιστραφεί, ενώ στην πραγματικότητα αντιστρέφεται έτσι, με αυτή τη διατροφή. Έτσι. Μπορούμε να αναστρέψουμε τον διαβήτη πλήρως στις περισσότερες στα περισσότερα περιστατικά. Εγώ όπως λέω έτσι από την εμπειρία μου θέλει 5 με 15 μήνες. Αλλά δεν μετράει μόνο η εμπειρία μου, πάνω απ' όλα έχω πάρα πολλές μελέτες σε ανθρώπους από πίσω ή κετογονικές ή χαμηλών υδατανθράκων ή πολύ χαμηλών υδατανθράκων και υψηλών λιπαρών διατροφές. Είναι
οι πιο μελετημένες διατροφές αυτή τη στιγμή στην ανθρωπότητα. Οι χρηματοδοτήσεις δεν γίνονται από αυτές τις εταιρείες. Σίγουρα βρίσκουν κάποιους άλλους τρόπους πάλι να χρηματοδοτούνται. Μια έρευνα πρέπει να χρηματοδοτηθεί. Πολλές φορές είναι από τους ίδιους ασθενείς και από κοινότητες ασθενών και έχουμε πάρα πολύ καλά δεδομένα, απτά δεδομένα, ότι μπορούμε να αναστρέψουμε διαβήτη και τις ακόλουθες συνοδαίες παθήσεις του διαβήτη. Το θέμα είναι ότι θέλω να καταλάβουμε ξανά ότι αυτές οι οδηγίες, ας πούμε οι τελευταίες οδηγίες, τις διατροφικές οδηγίες που έρχονται από την Αμερική και μεταφράστηκαν στην Ελλάδα, ήταν από επιστήμονες οι οποίοι στους 20 ή 19 είχαν οικονομική σχέση με μία ή περισσότερες από αυτές τις εταιρείες. Δηλωμένη οικονομική σχέση, όχι κάποια μαύρα χρήματα κάτω από το τραπέζι. Ναι, δεν είναι καν παράνομο αυτό. Έτσι, ακριβώς. Δεν είναι καθόλου παράνομο και οπότε γι' αυτό δεν μπορούν να πούνε ότι είναι αναστρέψιμος. Μάλιστα βγαίνουν πολλοί από αυτούς, συγκεκριμένα άτομα, και γίνει θέμα για συγκεκριμένα άτομα που έχουν πολλή δημοσιότητα, γιατρούς, οι οποίοι λένε ότι ο διαβήτης είναι μια γονιδιακή πάθηση, ο διαβήτης τύπου 2, και ότι δεν μπορούμε να το αναστρέψουμε. Πράγμα που δεν ισχύει. Έτσι, μια ευαλωτότητα γονιδιακή αυτού του πληθυσμού, των ανθρώπων, είναι τόσο μικρή. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι μια επιγενετική επιφόρτωση του συστήματος, δηλαδή πάνω από το γονίδιο. Και έχει και ενδιαφέρον που είπες ότι έχουμε πολλά δεδομένα για τη διατροφή χαμηλών υδατοχάρτων. Γιατί ένα επιχείρημα κατά της διατροφής αυτής είναι ότι δεν έχουμε πολλά δεδομένα και άρα δεν ξέρουμε τι μπορεί να κάνει στον οργανισμό. Αυτό το ακούω δηλαδή πολύ συχνά. Πού ξέρεις αυτή η διατροφή που κάνεις αν θα σου κάνει καλό? Δεν την έχουμε δοκιμάσει. Ισχύει αυτό? Έχουμε πάρα πολλά δεδομένα για 1 με 2 χρόνια. Έτσι, παρακολουθούμε αυτούς τους ανθρώπους και είναι εξαιρετικά τα αποτελέσματα. Μάλιστα, οι εταιρείες δεν μπορούσαν η καρδιολογική και η διαβητολογική εταιρεία Αμερικής δεν μπορούσαν να το αρνηθούν και έχουν μπει στις οδηγίες τους αυτές οι διατροφές. Μάλιστα, με υποσημείωση να προσέχουν οι ασθενείς και οι γιατροί πάνω απ' όλα ότι πρέπει να γίνονται πολύ πιο προσεκτικά γιατί έχουν τόσο καλά αποτελέσματα που πέφτουν οι ανάγκες για φάρμακα πολύ γρήγορα. Μπορεί ο ασθενής να πέσει κάτω από το φάρμακο της πίεσης γιατί πια δεν έχει πίεση, έτσι. Πέσει πολύ πίεση, ας πούμε, ναι. Δεν υπάρχουν μακροπρόθεσμα δεδομένα για καμιά διατροφή αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Ούτε καν για τη μεσογειακή. Δηλαδή δεν έχουμε τυχιοποιημένες μελέτες, πολύ γερά δεδομένα για πολλά χρόνια. Δεν μπορούν να γίνουν αυτές οι μελέτες. Πρέπει να πάρω 2 δίδυμους, να τους βάλω σε ένα ξενοδοχείο ή καλύτερα 35 τουλάχιστον δίδυμους, να τους χωρίσω και να τους ταΐζω σε αυτό το ξενοδοχείο για τα επόμενα 70-80 χρόνια. Γιατί όλοι θέλουμε να ζήσουμε και πολλά χρόνια. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να πάρει έγκριση μια τέτοια μελέτη. Τα μόνα μακροπρόθεσμα ωφέλη ή δεδομένα που μπορούμε να έχουμε από τις διατροφές γενικότερα είναι από επιδημιολογικές μελέτες. Δηλαδή πηγαίνουμε στο τέλος ή και πριν, αλλά περισσότερες φορές στο τέλος του αποτελέσματος και βλέπουμε τους θανάτους και κοιτάμε πόσο κρέας έτρωγε αυτή η ομάδα, πόσο κρέας έτρωγε αυτή η εβδομάδα και πόσο κρέας η άλλη, η τρίτη. Σωστά. Δηλαδή, και βλέπουμε ότι μπορεί αυτοί που τρώγανε πολύ κρέας να πεθαίνουν πιο νωρίς. Αλλά αυτό που καταλαβαίνετε έχει πάρα πολλές μεροληψίες μέσα. Είναι μόνο το κρέας που έπαιξε ρόλο? Ήταν ότι αυτοί που τρώγαν κρέας ήταν αυτοί που καπνίζαν παραπάνω, πίνανε κανένα πουράκι, παραπάνω, πίνανε κανένα ουισκάκι μετά το φαγητό τους, ήταν λίγο πιο μεγαλύτεροι μερακλείδες, που λέμε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ενώ αυτοί που τρώγαν μέτριο και λιγότερο κρέας ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν πιο ενημερωμένοι για τις οδηγίες και ακολουθούσαν τις οδηγίες των εταιριών και έτσι ακολουθούσαν τις οδηγίες να μην καπνίζουν. Αυτό είναι το healthy και unhealthy user bias, έτσι, η μεροληψία του υγιούς και μη υγιούς χρήστη. Μία μεροληψία, ας πούμε. Μετά υπάρχουν confoundings, δηλαδή συγχύσεις. Ήτανε το κρέας ή τα μακαρόνια από κάτω. Και άλλα τέτοια. Δεν θυμούνται δηλαδή άνθρωποι τι φάγανε χθες. Θα απαντήσουν τι φάγανε πριν 10 χρόνια ή τα τελευταία 30 χρόνια. Ναι. Και έτσι δεν υπάρχει καμία δίαιτα.
Ναι, αλλά το κρέας είναι γεμάτο τοξίνες, γεμάτο αντιβιωτικά. Αυτά μας λένε συνέχεια. Πρέπει να το αποφεύγουμε γιατί είναι χειρότερο από τα φρούτα και τα λαχανικά. Το κρέας είναι γεμάτο τοξίνες, αντιβιώσεις, ορμόνες. Έτσι, αυτό είναι το επιχείρημα. Πάντα χωρίζεται σε 3 επίπεδα. Εγώ για το πρώτο επίπεδο θα έλεγα τοξίνες, πες μου μία. Δηλαδή θα γυρνούσα σε αυτόν που μου λέει αυτό το πράγμα, θα έλεγα πες μου σε παρακαλώ, ονόμασέ μου μία τοξίνη του κρέατος. Δεν θα μπορέσει ο απέναντί σου να σου ονομάσει καμία τοξίνη, γιατί δεν υπάρχει καμία καταγεγραμμένη τοξίνη του κρέατος και ποτέ δεν υπήρχε. Αντίθετα, όταν γκουγκλάρει κάποιος στο WHO, έτσι, τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, θα δει πολλές plant toxins, δηλαδή φυτικές τοξίνες. Δεν υπάρχουν τοξίνες στο κρέας. Γλουτένη είναι μια φυτική τοξίνη, μπορεί να βρει σαλικυλικά, οξαλικά και άλλα. Τώρα, το δεύτερο επίπεδο, προσπαθώ να τα πάρω γρήγορα, έτσι. Ναι. Το δεύτερο επίπεδο είναι οι ορμόνες στο κρέας. Οι ορμόνες, καταρχάς στην Ελλάδα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν επιτρέπεται η χορήγηση ορμονών στα ζώα μας από το 1980. Είναι άκρως παράνομη, κανένας δεν θα το παίξει αυτό κορώνα γράμματα, δεν θα χάσει όλο το στάβλο του για να αυξήσει την παραγωγή του για μια χρονιά και τη ζωή του ολόκληρη. Δεν βάζουμε ορμόνες στο κρέας, ένα κοτόπουλο για να μεγαλώσει έτσι, γιατί λένε πως μεγαλώνουν τα κοτόπουλα, πάντα το αντιπιχείρημα, θα πρέπει απλά να κάνεις αυτό που κάνεις και σε άλλα μονογαστρικά όντα όπως εμάς, απλά να τους κλείσεις σε ένα μικρό χώρο κίνησης, να μην κινούνται και να τους δίνεις μονίμως σιτηρά. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσεις να κάνεις μέχρι και φουαγκρά στις χήνες, βάζοντας σιτηρά με κάνουλες που είναι τελείως άσχημο να το βλέπει κάποιος και ανατριχιαστικό, και θα κάνεις και λιπόδιοίκηση και θα κάνεις τα πάντα στα όντα αυτά και θα μεγαλώσουν πολύ γρήγορα και θα μπορούμε να τα φάμε γρήγορα. Δεν σημαίνει ότι αυτά είναι ανθυγιεινά, άμεσα ανθυγιεινά, γιατί μεγαλώσανε έτσι. Μετά το τρίτο επίπεδο, και για τις ορμόνες στο κρέας να πούμε ότι ακόμα και να φάει κάποιος κρέας που είναι εμβολιασμένο με ορμόνες, όπως κάνω εγώ κάποιες φορές, από την Ουρουγουάη ας πούμε, οι οποίες εισάγονται αυτές οι παραγωγές και στην Ελλάδα, η ποσότητα ιστρογονικής δραστηριότητας, γιατί μιλάμε για ιστρογόνα, στο κρέας, στο πιάτο μου, που ήταν εμβολιασμένο το ζώο που έρχεται το κρέας, είναι 16.000 φορές λιγότερο από την ιστρογονική δραστηριότητα σε ένα πιάτο σόγιας ή σε ένα πιάτο λευκού ψωμιού, φασολιών, γιατί σε όλα αυτά εδώ τα δημητριακά, τα όσπρια, υπάρχουν τα λεγόμενα φυτοϊστρογόνα, ισοφλαβόνες π.χ. και αυτά εδώ δημιουργούν πολλές φορές, θεωρούμε, προβλήματα προημισίβης, ας πούμε, σε κοριτσάκια ή άλλα προβλήματα γυναικομαστίας σε αγοράκια ή σε μεγαλύτερους και δημιουργούν προβλήματα στο όλο το μεταβολισμό. Και οι αντιβιώσεις είναι το τρίτο επίπεδο. Εκεί είναι μεγάλο το θέμα. Καταρχάς πρέπει να καταλάβει ο καθένας μας ότι έχουμε πάρει πολλές περισσότερες αντιβιώσεις εμείς οι άνθρωποι από τα ζώα που τρώμε, έτσι, και τις αποβάλλουμε τις αντιβιώσεις. Στον ιστό των ζώων, έτσι και στα ζώα αποβάλλονται, στον ιστό των ζώων κάνουμε επιθέσεις πολλές φορές, κάνουν ειδικοί οργανισμοί, επιθέσεις και μετράνε την ποσότητα αντιβιώσεων που βρίσκονται στον ιστό και μάλιστα έχουμε μετρήσεις και από την Κρήτη μας, δηλαδή από ελληνικές περιοχές, όχι μόνο αμερικανικές, που δεν βρίσκουμε κλινικά σημαντικές ποσότητες αντιβιώσεων. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί υπάρχει ένας χρόνος wash-out που τηρείται πάντοτε πριν τη σφαγή του ζώου, δηλαδή ξέρει ο κτηνίατρος τι αντιβίωση έχει δώσει και λέει στον σφαγέα, ας πούμε, στον κτηνοτρόφο ότι θα πρέπει να τηρηθεί αυτή η περίοδος, τόσες μέρες, 14 μέρες και μετά θα σφάξει το ζώο, οπότε θα έχει απεκριθεί ήδη η αντιβίωση, η αντίστοιχη αντιβίωση που έχει πάρει. Μάλιστα. Άρα τελικά ο βασιλιάς της διατροφής μας είναι το κρέας, ναι, και όχι τα φρούτα και τα λαχανικά που τα έχουμε θεοποιήσει. Εντάξει, δεν θέλω να τα δαιμονοποιώ. Ας πούμε για τις αντιβιώσεις που μιλάμε, φανταστείτε πού πηγαίνουν όλα αυτά εδώ που απεκρίνονται αντιβιώσεις. Στο έδαφος, όπου είναι τα φρούτα και τα λαχανικά.
Ένα ακόμα χαρακτηριστικό είναι ότι δεν υπάρχουν εντομοκτώνα στο κρέας. Δηλαδή για glyphosates που γίνονται μετρήσεις, δεν υπάρχουν στα θηλαστικά στον ιστό τους εντομοκτώνα. Ναι. Έτσι. Που τα εντομοκτώνα υπάρχουν και τα φυσικά εντομοκτώνα των φυτών, που είναι οι φυτικές τοξίνες. Ναι, γιατί τα φυτά δεν μπορούν να σου επιτεθούν, δεν μπορούν να τρέξουν. Ακριβώς. Πρέπει να έχουν ένα μηχανισμό άμυνας. Ακριβώς αυτό. Δεν θέλω βέβαια σε μεγαλύτερο scale, ας πούμε κλίμακα, δεν θέλω να δαιμονοποιώ τώρα και τα φυτά απόλυτα. Ναι. Έτσι. Τα φυτά δεν είναι εκεί πέρα για να μας σκοτώσουν, δεν θέλουν να μας σκοτώσουν. Κάνουν τα πάντα για να μας αποκαρδιώσουν να τα φάμε, εννοείται. Εμάς, τις πασχαλίτσες και εμάς, και όχι μόνο. Και θεωρώ ότι υπάρχει περιθώριο για φυτά σε μια φυσική ανθρώπινη τροφή, για τους περισσότερους. Δεν χρειάζεται να είναι κάποιος σε μια απόλυτα σαρκοφαγική διατροφή, να το πούμε αυτό, για να διορθώσει μια μεταβολική πάθηση, όπως είχες εσύ, ας πούμε. Και θα ήθελα πολύ να ακούσω και άλλα πράγματα που καλυτέρευσες, δεν ξέρω αν έχεις πει στο κοινό σου. Όχι, έτσι θα ήθελα να κλείσουμε. Δηλαδή, Πες μου. η διαφορά μου είναι, εγώ βλέπω στον εαυτό μου προφανώς την απώλεια βάρους, που έτσι την ξεκίνησα κιόλας στη διατροφή, να πω, γι' αυτό το λόγο κυρίως. Αλλά πέρα από αυτό, περιγράφω τον εαυτό μου ότι ήμουν σαν να κοιμόμουν και να ξύπνησα, ότι είναι τόσο μεγάλη διαφορά στην υγεία μου που αισθάνομαι, με αυτά που προείπαμε, με το καλύτερο ύπνο, μεγαλύτερη ενέργεια, έχω περισσότερη διάβγεια, μπορώ να δουλεύω όλη την ημέρα χωρίς να κουράζομαι, μπορώ να φάω και μετά να βγω και να περπατήσω κατευθείαν, δεν είμαι να πέσω κάθε πούμε στο κρεβάτι. Αλλά θα ήθελα, εσύ που ξέρεις και καλύτερα την εικόνα μου, να πεις πώς, αν αυτό που έκανα, δηλαδή ο τρόπος που έχασα το βάρος μου ουσιαστικά ήταν υγιής. Ναι. Πεινούσες, ήθελα να ρωτήσω, πεινούσες για να χάσεις την κιλά? Γιατί να πεινάω, όποτε πίναγα έτρωγα. Έτσι, ακριβώς. Αυτός είναι ένας φυσικός τρόπος να χάσει κάποιος τα κιλά του. Χαίρομαι που το ακούω και έτσι τα καταφέραμε. Δεν καταλαβαίνει κάποιος καν ότι κάνει διατροφή και γι' αυτό μπορείς να το κάνεις και για όλη τη ζωή. Μπορεί να το κάνεις για όλη σου τη ζωή. Αυτός είναι ο σκοπός μου, ναι. Έτσι. Κάποιες φορές, τώρα που ήδη έχεις καταφέρει τόσο πολλά πράγματα, μπορείς να κάνεις και κάποιες εξαιρέσεις. Έτσι. Ναι. Να σημειώσω ότι 10 μήνες δεν έχω κάνει ούτε μία μέρα cheat day, έτσι. Ενώ στις διατροφές που ακολουθούσα στο παρελθόν, τη θερμιδική, την περίφημη, περίμενα πώς και πώς μία μέρα τη βδομάδα που θα έχω cheat day για να φάω ό,τι θέλω, ξέρω εγώ, και να υπερβάλλω κιόλας. Έτσι, ακριβώς. Τι cheat day σε αυτή τη διατροφή, που μπορείς να φας τα μπιφτέκια σου, ίσως και το bacon ή ό,τι θέλει ο καθένας, με τα κασέρια λιωμένα που πάμε, και αυτό θα μπορούσε να είναι το cheat day σου. Ναι. Και πάλι να μένεις στη διατροφή. Σε κάποιες φορές και εγώ θέλω λίγο junk, έτσι, και αυτό είναι το junk μου, έτσι. Ωραία, χαίρομαι. Λοιπόν, πάμε να πούμε τα ιατρικά, Ναι, έχει σημασία, γιατί ξέρεις, πολλοί λένε ότι μπορεί να χάσεις κιλά, αλλά δεν είναι υγιεινό αυτό που κάνεις. Έτσι. Να πούμε ότι εγώ σε γνώρισα μετά από ήδη ένα μικρό χάσιμο κιλών και μια βελτίωση της μεταβολικής σου υγείας, οπότε δεν είχα δει στα δικά μου τα χαρτιά ποτέ τα τριγλικερίδια πολύ αυξημένα, δεν ήταν τόσο πεσμένα ίσως όσο τα ήθελα, αλλά δεν ήταν τόσο αυξημένα. Μου είχες πει όμως ότι είχες γύρω στα 166. Σωστά. Έτσι, αν επιτρέπετε να πω. Ναι. Ακριβώς, οπότε είναι ήδη αυξημένα. Η καλή σου χολυστερόλη ήταν πεσμένη, η οποία τώρα και αυτή ανέβηκε, οπότε τα τριγλικερίδια έπεσαν, καλή χολυστερόλη ανέβηκε σημαντικά, τόσο ώστε ο λόγος, δηλαδή η διαίρεση τριγλικεριδίων δια HDL, που είναι ένας πολύ καλός λόγος για τους περισσότερους, όχι πάντα, δεν είναι απόλυτο, τίποτα δεν είναι απόλυτο, αλλά είναι ένας πάρα πολύ καλός λόγος για να βλέπουμε ότι πάει πολύ καλά η μεταβολική σου υγεία. Όταν σε γνώρισα όμως είχες ένα πάρα πολύ αυξημένο ουρικό οξύ, πολύ αυξημένο για τους περισσότερους γιατρούς, ήταν 9,3 νομίζω, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, το ουρικό σου οξύ. Γιατί ίσως και πάντα είχες κάπως αυξημένο τσιμπούσε, αλλά και ειδικά όταν έκανες μια ισχυρά κρεατοφαγική και με ψάρια και με θαλασσινά, αλλά και με κρέατα, διατροφή και αυγά, αυξάνεται το ουρικό οξύ. Για ποιον λόγο όμως, ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει, δεν είναι λόγω των πουρινών που παράγονται
από τις τροφές αυτές που έχουν πολύ DNA και τελικά συσσωρεύεται σαν ουρικό οξύ στο σώμα. Αλλά γιατί τα 2/3 του ουρικού οξέως είναι δικό μας, είναι δικές μας πουρίνες. Μόνο το 1/3 είναι περίπου από τη διατροφή. Η απέκριση όμως αυτού του ουρικού οξέως των πουρινών, η διαχείριση, γίνεται από τους νεφρούς και από το σηκώτη, μετατροπή τους. Και όταν έχουμε ένα μεταβολικό σύνδρομο, δεν λειτουργούν αυτά τα όργανα σωστά. Αυτό σημαίνει κιόλας επηρεασμένη μεταβολική υγεία και μεταβολική δυσχέρεια και κάμψη. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορείς να διαχειριστείς τις πουρίνες. Ποια είναι η λύση τώρα? Η λύση που λέει στον κόσμο ένας μέσος γιατρός είναι θα αποφεύγεις αυτά που έχουν πολλές πουρίνες. Θα πρέπει να ρίξεις το κρέας, το ψάρι, τα όσπρια. Ακόμα και τα όσπρια. Και αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο για τον άνθρωπο, γιατί αυτά είναι τα φαγητά τα οποία φέρνουν κορεσμό και μπορεί κάποιος να κάνει τη διατροφή του. Είναι υγιεινά φαγητά. Και γι' αυτό το λόγο δεν πετυχαίνουν οι άνθρωποι και στηρίζονται σε σαλάτες που δεν φέρνουν κορεσμό σωματικό και ψυχικό. Η λύση λοιπόν είναι, όπως το διαχειρίζομαι εγώ, είναι να βλέπω αν ο ασθενής ξεφεύγει πολύ στην τιμή, αν μένει σε συγκεκριμένες τιμές σχετικές, δεν επεμβαίνω με φαρμακευτική αγωγή, αλλιώς δίνω μια φαρμακευτική αγωγή για 2-3 μήνες μέχρι να δω ότι κλινικά έχει φύγει από την κακή διαχείριση των πουρινών και την προφλεγμονώδη κατάσταση που μπορεί να οδηγήσει σε μια ουρική αρθρίτιδα. Γιατί αυτό στην ουσία είναι ο λόγος που κάνουμε ουρική αρθρίτιδα. Δεν είναι το ουρικό οξύ. Δεν υπάρχει, μάλιστα πολλές φορές έχουμε ουρική αρθρίτιδα χωρίς υψηλό ουρικό οξύ. Αυτό ήταν το άλλο. Τώρα, κάποιες αυξήσεις στη χολυστερόλη, οι οποίες δεν ήταν πολλές σε σένα, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, δεν είναι μεγάλη αύξηση, το αντίθετο θα έλεγα. Είναι φυσιολογική πάντως σε αυτές τις διατροφές να αυξηθεί η χολυστερόλη, παρόλο που δεν έγινε σε σένα. Στο 1/3 αυξάνεται και μάλιστα αυξάνεται σε κάποιους, πολύ λίγους, πάρα πολύ, και λέγονται lean mass hyper responders. Αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή αυξάνεται πάρα πολύ η χολυστερόλη τους και ακόμα επιστημονικά τους ερευνούμε αυτούς τους ανθρώπους αν είναι πρόβλημα. Είναι λίγο πάνω από το όριο η δική μου, η LDL-C δηλαδή είναι πολύ λίγο πάνω από το όριο. Πάρα πολύ λίγο, ακριβώς το όριο το οποίο έχει πέσει πάρα πολύ πια. Και νομίζω ότι κανένας γιατρός δεν σου δημιουργήσει προβλήματα εκεί. Κάποιοι μένει η τιμή στο ίδιο και κάποιους πέφτει η τιμή. Ναι. Πάντως η χολυστερόλη δεν ήταν και δεν θα είναι, κατά τη γνώμη μου, ποτέ το πρόβλημα. Είναι ειδικά σε μεταβολικά υγιείς ανθρώπους που πια ανήκεις, δεν είναι το πρόβλημα. Να πούμε ότι για το σκορ ασβεστίου σου τα αποτελέσματα είναι πολύ καλά, έτσι, είναι κάτω από 100. Αυτό τι σημαίνει, τι μετράει το σκορ ασβεστίου, να πούμε ότι είναι μια αξονική στεφανιογραφία στην ουσία, αλλά όχι πλήρη στεφανιογραφία, δηλαδή δεν βάζουμε σκιαγραφικό μέσα, κρατάει πάρα πολύ λίγο, 5-10 λεπτά, ειδικά άμα ξέρουν καλά να το κάνουν τεχνική, και μετά βγαίνει ένα αποτέλεσμα το οποίο κανονικά θα πρέπει να το γνωματεύει ένας καρδιολόγος και ένας ακτινολόγος για να μας δίνουν και κάποιες πληροφορίες και για τους πνεύμονες, και δείχνει το πόσο σκληρή πεπέτρα, πλάκα έχουν τα αγκία της καρδιάς σου, οι αρτηρίες της καρδιάς σου. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν βλέπουμε τη μαλακή πλάκα. Δηλαδή μπορεί να έχουμε μαλακή πλάκα που είναι και πιο επικίνδυνη να προκαλέσει έμφραγμα του μυοκαρδίου και οι προβλήματα, και βλέπουμε μόνο τη σκληρή πλάκα, η οποία θέλει 1,5-2 χρόνια να δημιουργηθεί. Οπότε εσύ που είχες ένα σκορ περίπου στο 60, είναι ένα αποτέλεσμα από μια κατάσταση την οποία δημιουργούνταν από καιρό και έχει ήδη πετροποιηθεί, ας πούμε, έχει γίνει πλάκα, πλακοποιηθεί, ασβεστοποιηθεί δηλαδή, είναι μια ασβεστοποιημένη πλάκα πια. Και τώρα στο μέλλον θα το παρακολουθούμε αυτό με αυτόν τον τρόπο και με τρίπλεξ καροτίδων. Αυτό είναι λοιπόν το ένα που πρέπει να καταλάβει ο κόσμος, να δούμε αν αυτή η διατροφή θα σου δημιουργεί προβλήματα, θα αυξηθεί πολύ το σκορ ασβεστίου σου ικανά ώστε να πούμε ότι έχουμε πρόβλημα.
Και το δεύτερο είναι το LipoScan, στο οποίο στην ουσία βλέπουμε την πυκνότητα, την ποσότητα, το μέγεθος των λιποπρωτεϊνών, δηλαδή βλέπουμε ακριβώς τις LDL λιποπρωτεΐνες, γιατί θέλω να καταλάβει ο κόσμος πρώτα απ' όλα όταν βλέπει τις εξετάσεις του, δεν μετράμε τις λιποπρωτεΐνες LDL, τις λιποπρωτεΐνες HDL. Μετράμε την χολυστερόλη, μάλιστα λέει δίπλα LDL χολυστερόλη, την χολυστερόλη που μεταφέρεται από τις λιποπρωτεΐνες της εκάστοτε HDL χολυστερόλη. Οπότε καλή και κακή χολυστερόλη δεν υπάρχει, είναι το ίδιο μόριο. Ναι. Είναι η χολυστερόλη, η οποία στην HDL περίπτωση, HDL χολυστερόλη μεταφέρεται από το όχημα HDL. Άρα με αυτό το LipoScan βλέπουμε πόση χολυστερόλη μεταφέρεται από αυτές εδώ τις λιποπρωτεΐνες και μπορούμε να δούμε σιγά σιγά και ξέρουμε ότι αυτοί οι οποίοι έχουν περισσότερες small dense LDL, δηλαδή μικρές και πυκνές λέμε λιποπρωτεΐνες LDL, είναι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα. Έτσι. Και σε σένα είχαμε πολύ χαμηλά επίπεδα αναλογικά προς τη χολυστερόλη αυτών των λιποπρωτεϊνών. Βεβαίως στο LipoScan μετράμε και άλλα πράγματα μέσα, μετράμε και την HDL, μετράμε την VLDL, την IDL, δηλαδή όλες τις λιποπρωτεΐνες για να γνωρίζουμε ακριβώς. Αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό που κάνει είναι να ξεχωρίζει η χολυστερόλη σε ποια μεγέθη λιποπρωτεϊνών κουβαλιέται. Και έτσι βλέπουμε όχι μόνο την κορυφή του παγόβουνου, αλλά ένα επίπεδο πιο κάτω όλο το παγόβουνο. Και σε σένα δεν ήταν πρόβλημα. Ωραία. Άρα εντάξει, απαντήσαμε τώρα σε όλα σχεδόν αυτά που είχαμε ξεκινήσει. Οπότε εγώ συνεχίζω τη διατροφή μου. Ελπίζω, φαντάζομαι, γιατί δεν μπορώ να ξέρω σίγουρα, ότι είμαι κάπου στη μέση τώρα του σωστού βάρους μου. Αλλά από την άλλη μεριά δεν χρειάζεται πια να το παρακολουθώ κιόλας στο βάρος μου. Δηλαδή θέλω να πω, όταν φτάσω στο βάρος που πρέπει, θα σταματήσω να χάνω βάρος από μόνος μου, έτσι δεν είναι, έτσι, λόγω της διατροφής. Έτσι ακριβώς. Εγώ αυτό που θα έλεγα τώρα και σε σένα και γενικά λέω στον κόσμο είναι ότι θα πρέπει να μπει τώρα η όλη παιδεία αλλαγής του τρόπου ζωής, δηλαδή θα πρέπει σίγουρα κάποιος να κάνει γυμναστική, λίγο περπάτημα, ασκήσεις αντιστάσεων, sprints, δηλαδή να τρέχει γρήγορα, ό,τι μπορεί ο καθένας. Σίγουρα οι ασκήσεις αντιστάσεων είναι το πρώτο πράγμα που θα έβαζα, γιατί ο μυς είναι το πιο σημαντικό μεταβολικό όργανο και να το πω αλλιώς, αν εσύ μέσα στον επόμενο χρόνο που περάσει μείνεις στα ίδια κιλά, αλλά εκεί πέρα σώματος και εκεί πέρα που σήκωνες ας πούμε 25 κιλά μπάρα για το θώρακα, με τις ασκήσεις θώρακος, να μπορέσεις να σηκώσεις 100 κιλά. Από ό,τι καταλαβαίνεις, έτσι είναι η αρχή διατήρησης μάζας και μπορεί να το σκεφτεί κάποιος με κοινή λογική, θα έχει αυξηθεί ο μυϊκός σου και τα οστά σου, έτσι, ο ιστός, ο μυϊκός και ο οστικός, και θα έχεις μείνει στα ίδια κιλά. Οπότε θα έχεις χάσει λίπος. Σωστά. Άρα είναι μια διατροφή που ξενιάζεις, ρε παιδί μου. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Ότι ούτε χρειάζεται να ζυγίζεσαι κάθε μέρα. Ούτε, εγώ τώρα το έχω ξεκάθαρα. Δηλαδή, μπορώ να ζυγιστώ μια φορά το μήνα, έτσι από ενδιαφέρον, ας πούμε, από περιέργεια. Έτσι ακριβώς. Θέλω να νιώθεις χαλαρά, φυσικά, να ευχαριστιέσαι το ότι, όπως είπε μια ασθενής μου και μου άρεσε πάρα πολύ, ότι νιώθω, λέει, σαν τότε τα χρόνια που παίζαμε έξω και μας φωνάζανε, μας τραβούσαν για να φάμε. Δεν είχαμε το φαγητό στο μυαλό μας, είχαμε το παιχνίδι. Πραγματικά. Ναι. Και δεν ξέρω, δηλαδή, οι εξετάσεις που έχω τώρα οι αιματολογικές, αν 25 χρονών είχα τέτοιες εξετάσεις, δεν είμαι σίγουρος. Ναι. Φοβερό. That was my 10-month low-carb ride decoded by my doctor. There are no sponsors in this video, I just wanted to share this life-changing information with you. If you're curious, dig deeper. This way of eating has helped thousands over the past decade. Talk to a doctor who specializes in low-carb lifestyles, give it a 90-day trial and see if it works for you too. And if you want to follow my usual photo adventures, check out my latest trip to Thrace right here. Okay, cheers guys, bye, ta-ta.